Λέγαμε για χαβιάρι, και για χαβιάρι και για καβούρια και για αστακούς, ας πούμε στους συνταξιούχους, οι οποίοι έχουν χάσει, δεν ξέρω αν σας το έχω πει, αλλά το νούμερο είναι τρομακτικό, ότι οι συνταξιούχοι έχουν χάσει κατά τη διάρκεια της δεκαετίας πάνω από 80 δις. Της κρίσης. Ναι, της κρίσης. Αθεστικά. Δεν το ξέρω. Αθεστικά από τις μειώσεις. Πάνω από 80 δις είχα κάτσει και είχα βάλει με υπηρεσιακούς κάποια στιγμή πώς ήταν οι μειώσεις. Από το 10 και μετά. Ναι. Μιλάμε για το 1/3 σχεδόν του ΑΕΠ. Σχεδόν. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα σιγά σιγά είναι σημαντικό να ανακτηθεί αυτή η απώλεια και να πάρουν τα λεφτά τους πίσω οι άνθρωποι. Δύσκολο, δεν γίνονται θαύματα. Ναι. Αλλά να δούμε τι γίνεται με τις αυξήσεις. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε τις αυξήσεις από τον Γενάρη με τις συντάξεις Ιανουαρίου, οι οποίες θα καταβληθούν λίγο νωρίτερα, όπως πάντα, όπως κάθε χρόνο πριν τα Χριστούγεννα. Είναι ωφελούμενοι 2 εκατομμύρια. Και θα δουν μια αύξηση 2,2 με 2,5% όπως είχε πει και ο Πρωθυπουργός από το βήμα της Διεθνούς Εκθέσεις Θεσσαλονίκης. Με το καλό σενάριο ότι θα δουν 2,5%, το ελπίζουμε και αυτές είναι και εκτιμήσεις των υπηρεσιακών, η εθνική σύνταξη θα πάει στα 436,82 ευρώ, δηλαδή η βάση της σύνταξης, εκεί που πάει και κουμπώνει η ανταποδοτική σύνταξη μετά. Τώρα, να δούμε δύο παραδείγματα διαφορετικά. Είχαμε δει έναν υπάλληλο ΣΔΕΚΟ την προηγούμενη φορά. Πάμε στην επόμενη κάρτα να δούμε δύο παραδείγματα. Το ένα αφορά συνταξιούχο του δημοσίου με 30 πλάς έτη ασφάλισης. Πέρσι είχε αύξηση 3%, είχε φτάσει η σύνταξη στα 1.284 ευρώ. Με την αύξηση 2,5% πάει στα 1.316 ευρώ το 2025. Πολύ σημαντικό. Και φυσικά είναι σημαντικό να δούμε και ότι το όφελος αυτό ετησίως, αν δείτε, φτάνει στα 385,20 ευρώ. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα, έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, και έχουμε και έναν συνταξιούχο ελεύθερο επαγγελματία, για να δούμε και την άλλη διαφορά. Mm-hmm. Αύξηση 3% πέρσι πήρε 1.074 ευρώ το αθροιστικό κομμάτι, με το 2,5% θα φτάσει στα 1.101 ευρώ. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει ότι περίπου θα δει 322,20 ευρώ ετησίως αύξηση. Ναι. Ή 26,85 ευρώ το μήνα, αν το θέλετε. Θα το θυμίσουμε ξανά, Θοδωρή, το έχεις πει και εσύ πολλές φορές. Είναι ο τύπος που βγαίνει, είναι συγκεκριμένος. Να μην νομίζουν ταξιούχοι αν είναι περισσότερο ή λιγότερο. Πλέον αυτό είναι καθορισμένο. Είναι πληθωρισμός. Συνανάπτυξη δια 2. Σωστό. Οπότε χοντρικά περιμένουμε το 2024 να κλείσει με ανάπτυξη 2%, πληθωρισμό 3%, 2-3-5, δια 2-2. Σωστό. Και τόσο είναι η αύξηση του συνταξιούχου. Σωστό. Ναι. Έτσι προκύπτει κάθε χρόνο. Λοιπόν, τώρα όσοι δεν πάρουν την αύξηση. Άρα δεν θα μπορούσατε δηλαδή, να δώσει κάτι παραπάνω. Όχι. Γιατί ακούω πάρα πολλούς συνταξιούχους με τους οποίους έτσι έχουμε μιλήσει, ότι σου λέει ευπρόσδεκτη, δεν το συζητώ, εννοείται μετά από όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά 10 ευρώ ή 30 ευρώ, ειδικά στις περιπτώσεις των 10 ευρώ, δεν αλλάζει η ζωή του ανθρώπου. Σωστό. Δεν καλυτερεύει. Δεν είναι τίποτα. Και όταν από την άλλη, τόσο. Όταν έχεις χάσει και τόσα. Από την άλλη, όντως δεν μπορεί να δοθεί περισσότερο γιατί υπάρχει αυτός ο μαθηματικός τύπος. Να μην λέμε ψέματα. Δεν είναι μόνο ο μαθηματικός τύπος. Είναι και δυστυχώς η πραγματικότητα. Αυτό που λέει ο Θοδωρής, τι γινόταν πριν την κρίση. Δεν μπορεί να πεταχτεί στα βράχια. Όχι. Έδινε το κράτος προκρίσεις περίπου 25 δις το κράτος. Πέρα από τη δύνατα ασφαλιστικά ταμεία, έτσι, δηλαδή με τις φορές σου. Έδινε επιπλέον 25 δις ευρώ το χρόνο για συντάξεις. Ναι. Μπορούσε να δίνει. Η ιστορία απέδειξε πως όχι. Μακάρι να μπορούσε να δίνει 50, δηλαδή από μένα και 100 να δίνει. Και αλλά δεν μπορεί. Χαθήκαν λεφτά. Επίσης, χαθήκαν λεφτά τα οποία έχασαν συνταξιούχοι χωρίς να φταίνε φυσικά. Έτσι. Αλλά η κρίση νομίζω ότι ισοπαίδωσε το ασφαλιστικό. Ήταν το πρώτο πλήγμα της οικονομικής κρίσης στο ασφαλιστικό σύστημα. Διότι δεν υπήρχαν και εργαζόμενοι να τροφοδοτούν το σύστημα. Κατά τη διάρκεια της κρίσης. Είχαμε μια ανεργία η οποία ξεπερνούσε το 20% κάποια στιγμή. Ναι. Σύνθετο πρόβλημα, πάντως για λόγους ισορροπίας, δημοσιονομικής ισορροπίας, έχει βρεθεί αυτός ο μαθηματικός τύπος ώστε να γίνονται αυξήσεις, αλλά να είναι ζυγισμένες ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα στο τέλος της χρονιάς όπου βγαίνει ο προϋπολογισμός. Λοιπόν, όσοι δεν δουν πάντως αύξηση, εκεί είναι κυρίως αυτοί οι οποίοι έχουν προσωπική διαφορά, σύνταξη έως 1.600 ευρώ και προσωπική διαφορά μικρότερη των 10 ευρώ, θα έχουν μια ενίσχυση έκτακτη, η οποία θα καταβληθεί τα Χριστούγεννα. Μιλάμε για 690.000 δικαιούχους και μπορούμε να δούμε ουσιαστικά ποιοι είναι αυτοί. Σύνταξη έως όσοι έχουν σύνταξη έως 700 ευρώ θα πάρουν ένα επίδομα 200 ευρώ. Όσοι έχουν παροχή σε τοξιδιωτική από 700 έως 1.100 ευρώ θα λάβουν 150 ευρώ. Και αυτοί που παίρνουν από 1.100 έως 1.600 ευρώ θα δουν μικρότερη ενίσχυση της τάξης των 100 ευρώ. Αυτό είναι στο πλαίσιο ενίσχυσης της συνολικής. Συνταξιούχων και ευάλωτων κλπ. Είναι όλο αυτό το. Σωστό. Εντάξει. Το οποίο θα στηρίξει και ευάλωτους, όπως είπες, δικαιούχους επιδομάτων κλπ. Και ένα άλλο πρόβλημα το οποίο περιμέναμε να λυθεί, δεν λύθηκε και περιμένουμε να το ακούσουμε και στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, είναι η εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων. Η οποία, όπως ισχύει σήμερα,
υπολογίζεται από το πρώτο ευρώ σε συντάξει άνω των 1.400 ευρώ και έχει μια κλίμακα που ξεκινάει από το 3% για τα μικρότερα ποσά, φτάνει το 14% ναι. για τα μεγαλύτερα. Ποιο είναι το πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση? Πολλές φορές, σχεδόν πάντα βασικά, η εισφορά σε πολλές περιπτώσεις καταπίνει την αύξηση και όχι μόνο καταπίνει την αύξηση που θα έπαιρνε ο συνταξιούχος, ροκανίζει ακόμα και την αρχική του σύνταξη. Πριν δηλαδή εφαρμοστεί η ναι. αύξηση. Για παράδειγμα, συνταξιούχος ο οποίος λαμβάνει 1.395 ευρώ δεν είχε επιβολή προσωπικής εισφοράς αλληλεγγύης, διότι δεν ξεπερνούσε το όριο των 1.400 ευρώ. Ωστόσο, με την αύξηση, ο συγκεκριμένος συνταξιούχος, γιατί βρήκαμε και ένα παράδειγμα δηλαδή, από συνάδελφο δικηγόρο, ο συγκεκριμένος συνταξιούχος με την αύξηση του 2024 πήρε 3% πάνω. Δηλαδή, έφτασε στα 1.436 ευρώ. Μάλιστα. 41 ευρώ δηλαδή αύξηση. Ναι. Ωστόσο, με το που πέρασε το όριο των 1.400 ευρώ, τι συνέβη? Επιβλήθηκε η εισφορά αλληλεγγύης, η οποία ανέρχεται σε 43 ευρώ. Άρα, αντί να πάρει 41 ευρώ αύξηση, είδε μείωση 2 ευρώ. Αυτό το άδικο μέτρο τώρα επιχειρεί το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Οικονομικών να το λύσουν. Είναι άδικο στην κατασκευή του αυτό. Ναι, εξ αρχής ήταν άδικο. Πουθενά. Θέλω να πω, όταν λέει φορολογία κλιμακωτή, φτάνει 40%. Όταν περνά το κατόφλι και μπαίνει το 40%, δεν σε πιάνει τα πρώτα ευρώ. Σε πιάνει από εκείνο το όριο και πάνω. Σωστό. Και έτσι είναι σε όλο τον κόσμο. Αυτό δεν ξέρω γιατί σχεδιάστηκε. Έτσι, κάποιο λόγο θα είχαν οι άνθρωποι. Ήταν στρεβλό από την αρχή. Όμως. Μνημονιακό μέτρο, αυτό θα αλλάξει. Ήδη υπάρχουν σενάρια για το πώς θα γίνει μια ολική αναμόρφωση στο συγκεκριμένο μέτρο, αλλά προς το παρόν για να μην χάσουν αύξηση το Δεκέμβρη και οι άνθρωποι, οι συνταξιούχοι που περιμένουν να δουν την αλλαγή στο εισόδημά τους, έχει αποφασιστεί, περιμένουμε να ολοκληρωθεί και να ανακοινωθεί φυσικά, ένα αυτόματο πάγωμα της εισφοράς αλληλεγγύης όταν προκύπτει είτε μηδενισμός της αύξησης, αυτό που είδαμε. Αυτά είναι αστειότητες. Ναι, είτε μείωση της σύνταξης. Γιατί και 1.400 ευρώ κάποιος μπορεί να πει ότι είναι πολλά. Δεν είναι πολλά. Αν μένει στο ενίκιο, έχεις ακόμα μένει στο σπίτι σου τα παιδιά σου, έχεις τα εγγόνια, έχεις προβλήματα υγείας, έχεις τα φαρμακά σου, έχεις διάφορα. Δεν είναι πολλά και να σου έρχεται και μείωση. Δεν είναι να παίζουμε με αυτά. Δεν παίζουμε με αυτά. Πρέπει να υπάρχει κάτι πιο σωστό, πιο σωστά. Για να δούμε τελικά τι θα καταφέρει να κάνει το Υπουργείο. Αυτό το μέτρο πάντως θα λύσει το πρόβλημα. Να δούμε απλά πώς θα γίνει. Αν θα πάρουν δηλαδή ολόκληρη την αύξηση οι συνταξιούχοι, δηλαδή αν θα την πληρωθούν ολόκληρη, ή αν θα επιβληθεί μισή. Το μισό ΕΑΣ. Μέχρι να γίνει, αν θα την πάρουν και αναδρομικά. Ναι. Μέχρι να γίνει αυτό, η διόρθωση εννοώ. Θα γίνει πριν, σίγουρα θα γίνει. Εγώ πιστεύω μέσα στο επόμενο Δήμο θα έχει γίνει, θα έχει ολοκληρωθεί. Δηλαδή ήδη δουλεύουν στους υπηρεσιακοί παράγοντες για να φτιάξουν τη σχετική διάταξη. Έχω δύο ερωτήσεις μόλις τελειώσεις που βλέπω ότι μου έχουν στείλει πάλι. Αμέ, και να τις απαντήσουμε και ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Αν μπορούμε, βέβαια. Κλείσαμε. Λοιπόν, αυτά είναι. Και αναμένουμε να δούμε πώς. Το επίδομα στέγασης είναι το επίδομα ενοικίου. Το επίδομα στέγασης είναι το επίδομα νοικίου, ναι. Το οποίο... Και τι ισχύει με το επίδομα ΚΕΑ, αν ισχύει ακόμη μάλλον. Το επίδομα ΚΕΑ κοινωνικής είναι το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα είναι πλέον αυτό, το ΚΕΑ. Δεν υπάρχει, νομίζω δεν υπάρχει ΚΕΑ. Μπορεί να μας πει Υπήρχε. Έχει αλλάξει 4 φορές. Ναι. Ναι. Είναι το ελάχιστο... Αν ισχύει ακόμα, λέει. Ναι. Νομίζω δεν λέγεται πια έτσι. Όχι, ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Ναι, λέγεται, είναι αυτό το οποίο ενισχύθηκε κιόλας τώρα ουσιαστικά με αφορμή και τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού. Στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ωραία. Αύριο λοιπόν θα δούμε τον Θοδωρή τι γίνεται με τα κόκκινα δάνεια, τι δικαιώματα έχετε, τι υποχρεώσεις έχετε, τι μπορείτε να κάνετε σχέση με τους σερβερς κλπ. Οπότε, ό,τι απορίες έχετε, τι συγκεντρώνουμε. Να δούμε τι ισχύει και τι έχει αλλάξει και αν έχει σωστά εξοδικαστικό. Γιατί νομίζω ότι πολλές απορίες ξαφνικά βρίσκεται ένα κόκκινο δάνειο. Ναι, ότι στο Θοδωρή είναι παιδί μου. Να βάλουμε μια ενότητα. Τι. Ρωτήστε το διευθυντής. Ask διευθυντής. Ξέρετε, πολλές φορές καλούν και στο σπίτι. Δηλαδή, η σύζυγός μου έχει σηκώσει πολλές φορές τηλέφωνο και είναι συνταξιούχοι οι οποίοι παίρνουν καιρό δάνειο άνθρωποι. Εντάξει. Σε βλέπω για καριέρα άλλη μετά από εδώ. Είναι το πρώτο στάδιο. Όχι, έχει βάλει μια χρέωση 2,5 ευρώ το λεπτό. Έτσι και μετά. Μετά σε βλέπω. Και σταθερό εγώ, όχι κειμενόμενο. Στο γραφείο σου να με πάρει, σε παρακαλώ, όταν θα πάρει. Να σηκώνει τα τηλέφωνα. Να λύνουμε απορίες. Έχω άλλο τηλέφωνο. Ευχαριστούμε, Θοδωρή. Πολιτική καριέρα, ευρωπαϊκή. Α, εκεί το πα για ψηλά. Καλημέρα.